Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι ιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για τη διαλυματική νηστεία. Θα ξεκινήσουμε πρώτα λέγοντας τι είναι η διαλυματική νηστεία. Η διαλυματική νηστεία είναι όταν κατά τη διάρκεια του 24ωρου αυτός που επιλέγει να την ακολουθήσει ορίζει ένα χρονικό διάστημα κατά το οποίο δεν καταναλώνει καθόλου τροφή. Αυτό το διάστημα μπορεί να είναι από 12 μέχρι 22 ώρες. Αυτό το ορίζει ο ίδιος. Έτσι λοιπόν μπορεί να λέει ότι 12 ώρες την ημέρα δεν τρώω, 12 ώρες την ημέρα τρώω, ή 20 ώρες την ημέρα δεν τρώω, 4 ώρες την ημέρα τρώω. Αφήνει λοιπόν ένα παράθυρο που μπορεί να είναι από 1 μέχρι 12 ώρες και λέει ότι κατά αυτό το διάστημα εγώ μπορώ να τρώω, αλλά όλες τις υπόλοιπες ώρες εγώ δεν τρώω. Το τυπικό φυσικά είναι το 16-8, δηλαδή 16 ώρες νηστεία, 8 ώρες διατροφή, ή το 24, 20 ώρες νηστεία, 4 ώρες τροφή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε αν δουλεύει και αν δουλεύει, πού δουλεύει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να πας από το σημείο Α από το σημείο Β, δηλαδή υπάρχουν πολλοί τρόποι να πας από την Ομόνια στο Σύνταγμα και δεν σημαίνει ότι όλοι οι τρόποι είναι σωστοί ή όλοι οι τρόποι είναι λάθος. Και ίσως η διαλυματική νηστεία να έχει νόημα σε κάποιες περιπτώσεις και να είναι αποτελεσματική, και θα δούμε στο τέλος σε ποιες περιπτώσεις συγκεκριμένα οι μελέτες δίνουν τα καλύτερα αποτελέσματα και η δικιά μου εμπειρία επίσης. Καταρχάς να ξεκινήσουμε με το σημαντικότερο πράγμα, αν η διαλυματική νηστεία είναι ασφαλής. Και αυτό όντως είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί όταν προσεγγίσουμε μια θεραπευτική προσέγγιση ή μια παρέμβαση, είτε στη διατροφή μας, είτε φαρμακευτική, είτε οπουδήποτε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρουμε είναι αν αυτό είναι ασφαλές. Είναι δηλαδή, μπορούμε με απόλυτη ασφάλεια να το εφαρμόσουμε. Και η αλήθεια είναι ότι τόσο οι μελέτες όσο και η δικιά μου εμπειρία, που την εφαρμόζω τη διαλυματική νηστεία εδώ και αρκετά χρόνια, δείχνει ότι ναι, είναι απολύτως ασφαλής. Μπορείτε με απόλυτη ασφάλεια να την εφαρμόσετε από αύριο κιόλας αν το θέλετε. Από άποψη ασφάλειας δεν έχετε να ρισκάρετε τίποτα απολύτως. Είναι απολύτως αποδεκτή, απολύτως φυσιολογική και απολύτως ασφαλής. Δεύτερο, πρέπει να δούμε αν η διαλυματική νηστεία επηρεάζει το μεταβολισμό. Καταρχάς ξεκίνησε με αυτή τη λογική, ότι όταν κάποιος μένει πολλές ώρες χωρίς να τρώει, αυτό ενεργοποιεί μια σειρά από ορμόνες στον οργανισμό, οι οποίες βοηθάνε το μεταβολισμό. Αυτό ισχύει σε μερικές φορές, όχι, σε μερικές περιπτώσεις, όχι πάντα. Και θα πούμε στο τέλος συγκεκριμένα σε ποιες περιπτώσεις. Σχετικά με την αποτελεσματικότητα, θα ήθελα να πω εξ αρχής, με την αποτελεσματικότητα της διαλυματικής νηστείας, ναι, ότι τυπικά τα αποτελέσματα είναι καλύτερα στους άντρες. Έτσι λοιπόν, αν είστε γυναίκα, ειδικά πάνω από 40, η πιθανότητα να σας βοηθήσει η διαλυματική νηστεία, να ξέρετε ότι είναι μικρότερη. Είναι λιγότερο πιθανό να ωφεληθείτε από κάτι τέτοιο. Άρα αν δεν σας είναι πολύ εύκολο, καλύτερα να μην το δοκιμάσετε. Στους άντρες αντιθέτως φαίνεται να έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Και εδώ πάλι υπάρχει μια υποκατηγορία. Υπάρχει μια υποκατηγορία αντρών, οι οποίοι στην επιστημονική βιβλιογραφία ονομάζονται big eaters, δηλαδή αυτοί που μπορούν σε ένα γεύμα να καταναλώσουν πάρα πολλές θερμίδες. Προφανώς τα πάνε χειρότερα. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι τους είναι δύσκολο να φάνε υπερβολικές ποσότητες σε ένα γεύμα, έχουν καλύτερα αποτελέσματα. Άρα λοιπόν ήδη είδαμε δύο παραμέτρους για το που μπορεί να είναι χρήσιμη. Αν δηλαδή κάποιος είναι ικανός να καταναλώσει ας πούμε 5.000 θερμίδες σε ένα γεύμα, που δεν είναι απίθανο, ξέρω πολλές τέτοιες περιπτώσεις, είναι πολύ απίθανο να βοηθηθεί από μια τέτοια παρέμβαση, από τη διαλυματική νηστεία. Επίσης, έχουμε παρατηρήσει και στις μελέτες και από την προσωπική μου εμπειρία ότι είναι πιο αποτελεσματική στις μικρότερες ηλικίες. Βλέπουμε δηλαδή καλύτερα αποτελέσματα σε ανθρώπους έως τα 40, είτε άντρες είτε γυναίκες. Μετά τα 40 η αποτελεσματικότητα είναι μετριασμένη. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν είναι χρήσιμο, μπορεί να είναι κομμάτι μιας συνολικής προσέγγισης. Το ερώτημα λοιπόν που μου κάνει κάποιος συχνά, είναι η διαλυματική νηστεία καλύτερη από μια ισοθερμιδική δίαιτα? Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος κάθε μέρα είναι να καταναλώνει 2.000 θερμίδες, είναι καλύτερα να τις φάει σε ένα γεύμα ή μοιρασμένες σε 5 γεύματα?
Και η απάντηση είναι δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε για τον καθένα. Συνολικά στις μελέτες φαίνεται να έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα. Αν δηλαδή να καταναλώσεις 2.000 θερμίδες, είτε να τις φάσεις ένα γεύμα, είτε να τις μοιράσεις σε 5 γεύματα των 400 θερμίδων, η επίδραση στο βάρος είναι ίδια. Λίγο καλύτερα στους άντρες, λίγο χειρότερα στις γυναίκες, συνολικά ίδια. Παρόλα αυτά, και εδώ πρέπει να τονίσω ότι κάποια άτομα πάνε καλύτερα. Εμφανίζουν δηλαδή ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που φαίνεται ότι η διαλυματική νηστεία τους ταιριάζει περισσότερο. Ποια άτομα είναι αυτά? Φαίνεται από την εμπειρία μου ότι τα άτομα που έχουν τάση για αντίσταση στην ινσουλίνη φαίνεται να πηγαίνουν καλύτερα με διαλυματική νηστεία. Δηλαδή φαίνεται ότι η διαλυματική νηστεία τους ταιριάζει περισσότερο. Τώρα πώς μπορούμε να καταλάβουμε κάποιος αν έχει αντίσταση στην ινσουλίνη? Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ο λιγότερο διαδεδομένος αλλά πολύ εύκολος και σωστός είναι να μετρήσουμε την ινσουλίνη νηστείας και μαζί με το ζάχαρο να βγάλουμε έναν δείκτη που λέγεται HOMA παύλα IR, που σημαίνει Insulin Resistant, ο οποίος δεν χρειάζεται παραμονή μέσα σε μικροβιολογικό γιατρείο, μέσα σε μια αιμοληψία γίνεται, μετράει ζάχαρο νηστείας, ινσουλίνη νηστείας και βάζουμε σε ένα κομπιουτεράκι και βγάζει το αποτέλεσμα. Υπάρχει η καμπύλη ινσουλίνης που είναι εξαιρετικά χρήσιμη, απλά είναι πιο κοστοβόρα και χρονοβόρα, γιατί πρέπει να μείνει στο εξεταστήριο αρκετή ώρα κτλ. Παρ' όλα αυτά, αντίσταση στην ινσουλίνη πιθανόν να έχουν γυναίκες που εμφάνισαν ινσουλίνη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, άτομα τα οποία συστηματικά μετράνε ζάχαρο νηστείας κοντά ή πάνω από το 100, και άτομα γενικά που έχουν στο κοντινό συγγενικό τους περιβάλλον άτομα με ζαχαρόδι διαβήτη. Αυτά τα άτομα είναι πιο πιθανό να έχουν τάση για διαβήτη και αυτό που έχουμε δηλαδή να έχουν αντίσταση στην ινσουλίνη. Αυτά τα άτομα φαίνεται ότι είναι πιο πιθανό να ωφεληθούν από μια τέτοιου τύπου παρέμβαση. Άρα, αν σας ταιριάζει ένα ή περισσότερα από τα παραπάνω, αξίζει να σκεφτείτε τη διαλυματική νηστεία. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.